γιατί με την άλωση της πόλης οι Έλληνες συνέχισαν να υπάρχουν στους τόπους τους, εκεί που ζούσαν αιώνες και χιλιετίες, ενώ με τη μικρασιατική καταστροφή ο ελληνισμός, τουλάχιστον οι χριστιανοί Έλληνες, εξέλιπαν από την Ανατολική Θράκη, τη Μικρά Ασία, τον Πόντο και την υπόλοιπη Ανατολία. Γι' αυτό είναι η μεγαλύτερη καταστροφή και ξέρετε έχει και άλλες συνέπειες πολιτικές και γεωπολιτικές. Εάν ζούσε σήμερα ο ελληνισμός στη Μικρά Ασία, η Τουρκία δεν θα μπορούσε να διεκδικήσει το μισό Αιγαίο όπως το διεκδικεί σήμερα. Είναι αυτό που είπε ο στιχουργός. Της λείπει τώρα της ποδάρι, ένα νεράκι θα ήθελα. Που της το παίξανε στο Ζάρι. Λοιπόν, εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Λοιπόν, για να κατανοήσουμε τι έγινε στη Μικρασία πρέπει να σταθούμε σε δύο ιστορικά γεγονότα. Το ένα είναι η Ελληνική Επανάσταση και το άλλο η σταθμή μεταρρύθμισης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η Ελληνική Επανάσταση συνέβη ως εξής. Όταν ξεκίνησε το 1821, όταν την ξεκίνησαν αυτοί πραγματικά οι τρελοί Έλληνες, γιατί δεν μπορεί να τα βάζει μια χούφτα Ελλήνων με μια υπερδύναμη της εποχής, η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν μία από τις 4 μεγάλες δυνάμεις. Όταν λοιπόν ξεκίνησε η Επανάσταση, οι άλλες 3 μεγάλες δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία και Ρωσία, ήταν αντίθετες στην Ελληνική Επανάσταση. Παρότι η φιλική εταιρεία και οι ψηλάντες Καποδίστριας προήλθονταν από την Ρωσία, παρόλα αυτά και η Ρωσία δεν μπορούσε να στηρίξει την Επανάσταση. Ήταν τότε η Ιερά Συμμαχία, η πολιτική της οποίας ήταν η ακεραιότητα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Όταν λοιπόν συνέβησαν 2 γεγονότα στην ιστορία της Επανάστασης. Το πρώτο ήταν η άλωση της Τριπολιτσάς και το δεύτερο ήταν η επική νίκη στα Δαρδανέλια, του Κολοκοτρώνη, του Νικηταρά και του Πλαπούτα. Όταν συνέβησαν αυτά, τότε οι 3 μεγάλες δυνάμεις αντιλήφθηκαν ότι αυτοί οι τρελοί Έλληνες τελικά θα κάνουν κράτος και άρχισαν να διαγωνίζονται για το ποιος θα ασκήσει επιρροή σε αυτό το κράτος που θα γεννηθεί. Και έτσι, όταν ανέλαβε ο Καποδίστριας με βάση το ψήφισμα της Τρεζίνας, αν διαβάσουμε τι συνέβη στη διάρκεια της ολιγόμενης παραβονής του στην εξουσία, τι ραδιουργίες του έστησαν κυρίως οι Άγγλοι και οι Γάλλοι για να φτάσουμε στο τέλος στη δολοφονία του, θα αντιληφθούμε ποιοι ήταν οι λόγοι που οδήγησαν και τους πολιτικούς τότε να ενταχθούν σε 3 ξένα κόμματα, το γαλλικό, το αγγλικό και το ρωσικό. Τελικώς επικράτησαν οι Άγγλοι και άρχισαν να ασκούν επιρροή στην Ελλάδα, κυρίως οι Άγγλοι, αλλά να συνεχίσουν να διαγωνίζονται και οι άλλες 2 χώρες. Κρατήστε το αυτό, διότι με αυτό είναι ένας από τους παράγοντες που οδήγησαν στη γενοκτονία και κυρίως στη μικρασιατική καταστροφή. Το δεύτερο ιστορικό γεγονός είναι οι μεταρρυθμίσεις στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το 1771 έχουμε τα Ορλοφικά. Μετά τα Ορλοφικά έχουμε έναν ρωσοτουρκικό πόλεμο με τη Μεγάλη Εκατερίνη που καταλήγει, καταλαμβάνουν τότε οι Ρώσοι τα σαρικά στρατεύματα τη μεσημβρινή Ρωσία, τη σημερινή δηλαδή Ουκρανία, εκεί που γίνεται ο πόλεμος ακριβώς, καταλαμβάνουν τη Βεσσαραβία, περνούν τον Δούναβη ποταμό και στο χωριό Κιουτσούκα Ιναρζή της Βουλγαρίας υπογράφεται μια ταπεινωτική συνθήκη από τους Οθωμανούς, οι οποίοι αναγνωρίζουν στους Ρώσους τον ρόλο του προστάτη των χριστιανικών πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, κυρίως των Ορθοδόξων, τους δίνουν τη δυνατότητα να ιδρύουν προξενία εκτός της αρχής της αμοιβαιότητας, όπου θέλουν δηλαδή στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, για να προστατεύουν τους χριστιανούς, και τους δίνουν δυνατότητα στα υπορωσική σημαία εμπορικά πλοία της ελευθεροπλοείας, χωρίς να έχουν δικαίωμα οι Οθωμανικές αρχές να κάνουν έρευνες επί των πλοίων. Αυτό ήταν η βάση
στην οποία άρχισαν να αναπτύσσονται οι χριστιανικές κοινότητες στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Γιατί? Διότι είχε προηγηθεί, ο Σπύρος Βριώνης έχει γράψει ένα καταπληκτικό βιβλίο, «Η παρακμή του μικρασιατικού ελληνισμού», όπου περιγράφει τις πολιτικές που ακολούθησαν οι Σελτζούκοι και οι Οθωμανοί εναντίον των χριστιανικών πληθυσμών. Εν πάση περιπτώσει, μετά την άλωση της πόλης και αφού αναγορεύτηκε με φυρμάνι ο Πατριάρχης Εθνάρχης των χριστιανών, των Ορθοδόξων, είχαν ένα δίκτυ προστασίας οι χριστιανικοί πληθυσμοί, αλλά αυτό που είχαν υποστεί τους προηγούμενους αιώνες ήταν ανεπούλωτη πληγή. Μετά την προστασία λοιπόν του Τσάρου και του ρωσικού παράγοντα, άρχισαν να αναπτύσσονται οι ελληνικές κοινότητες. Στη συνέχεια το 1839, αφού ήδη έχει ιδρυθεί το ελληνικό κράτος και η Οθωμανική Αυτοκρατορία εμφανίζει αδυναμία να αντισταθεί στις πιέσεις των μεγάλων δυνάμεων, το 1839 έχουμε το πρώτο διάταγμα μεταρρύθμισης, το διάταγμα των Ρόδων ή του Ροδόνα ή το Χάτι Σερίφ. Με αυτό αναγνωρίζονται κάποια δικαιώματα για πρώτη φορά στους χριστιανούς. Διότι μέχρι τότε οι χριστιανοί θεωρούνται κατώτερο είδος από τους μουσουλμάνους Οθωμανούς, με πολλές εις βάρος τους ρυθμίσεις. Το 1839 λοιπόν παίρνουν μια ανάσα οι χριστιανοί, αρχίζουν να αναπτύσσονται οι κοινότητες και το 1856 έχουμε το Χάτι Χουμαγιούν, που τότε αναγνωρίζεται ισοτιμία και για πρώτη φορά το Οθωμανικό κράτος εγγυάται τη ζωή, την τιμή και την περιουσία των χριστιανών. Γίνονται ισότιμοι πολίτες. Εάν πάρουμε και δούμε το διάγραμμα της αύξησης του πληθυσμού στις ελληνικές κοινότητες στην Μικρά Ασία, τον Πόντο και τη Θράκη, θα διαπιστώσουμε ότι μετά το 1771, 1839, 1856 αρχίζει να ανεβαίνει και η δημογραφική καμπύλη και ταυτόχρονα πλούτος, εκπαιδευτικά ιδρύματα. Τότε έχουμε τα θαύματα που υπάρχουν στις μεγάλες πόλεις της Μικράς Ασίας, εννοώ τα σχολεία και τα λύκεια, αυτά τα καταπληκτικά σχολεία, και όχι μόνο στη Σμύρνη, την Κωνσταντινούπολη και στην Τραπεζούντα, και σε άλλες πόλεις. Ο κύριος Παπαδόπουλος μου είπε ότι είναι από το Σιβρισάρι, από το Σεβρίχισάρ, και εκεί είχα μια καταπληκτική σχολή. Όχι Αναξαγόρες, στον Σταυρούρλα, μια άλλη σχολή, μου διαφεύγει τώρα. Φτάνουμε λοιπόν προς τα τέλη του 19ου αιώνα και συμβαίνει το εξής. Από τα τέλη του 17ου μέχρι τα τέλη του 18ου μέχρι τα τέλη του 19ου έχουμε την περίοδο της βιομηχανικής επανάστασης. Η Δύση εκβιομηχανίζεται, η Οθωμανική Αυτοκρατορία έχει ένα οικονομικό δόγμα, το οποίο ήταν το εξής: καταλαμβάνω νέες περιοχές, λαιλατώ τον πλούτο που βρίσκω και στη συνέχεια συνεχίζω και με την βαρύτερη φορολογία που έχω επιβάλει στους χριστιανούς, στους μη μουσουλμάνους και στους Εβραίους, χριστιανοί είναι Έλληνες, Αρμένοι και Ασσύριοι, και οι Εβραίοι, με τη βαρύτερη φορολογία που επιβάλλω για να μην στρατεύονται, χρηματοδοτώ και το Οθωμανικό κράτος αλλά και τις Οθωμανικές εκστρατείες. Ενώ λοιπόν η Οθωμανική Αυτοκρατορία οικονομικά ζει με τον τρόπο που σας είπα, λαιλασία του πλούτου των καταλαμβανομένων περιοχών και βαρύτερη φορολογία των χριστιανών, οι Δυτικοί έχουν κάνει τη βιομηχανική επανάσταση, εξυγχρονίζονται και τα οικονομικά του συστήματα και οι κοινωνίες και οι στρατοί τους. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία λοιπόν αρχίζει και εμφανίζει φαινόμενα παρακμής και αποσύνθεσης και λόγω της οικονομικής κατάστασης. Γι' αυτό το 1876 αναλαμβάνει ο Αβδουλχαμίτ, ένας σουλτάνος επί του οποίου συνέβησαν τα σημαντικότερα γεγονότα που οδήγησαν στη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τότε λοιπόν αναλαμβάνει αυτός, ήθελε να εξυγχρονίσει την Οθωμανική Αυτοκρατορία, φέρνει για πρώτη φορά σύνταγμα με βάση το οποίο εκλέγονται και κάποιοι χριστιανοί. Γίνεται ο πόλεμος του 1878 με τους Ρώσους, συνθήκη του Αγίου Στεφάνου, φτάνουν οι Ρώσοι έξω από την Κωνσταντινούπολη και πλέον αναγκάζεται να πληρώσει πολεμικές αποζημιώσεις στους Ρώσους
και η Οθωμανική Αυτοκρατορία κάνει στάση πληρωμών, χρεοκοπεί. Και τότε 6 χώρες αναλαμβάνουν τη διαχείριση του χρέους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αγοράζουν ένα κτίριο στην Κωνσταντινούπολη, εγκαθίστανται εκεί εκπρόσωποι 6 χωρών, Αγγλία, Γαλλία, Ολλανδία, Γερμανία, Αυστρία, μου διαφεύγει και άλλη μια χώρα, και πλέον η Οθωμανική Αυτοκρατορία είναι μια υποδουλωμένη χώρα. Κάτι μας θυμίζει αυτό με τα δικά μας τα μνημόνια, κάτι τέτοιο έγινε και πολύ χειρότερο. Αυτοί εισπράττουν φόρους, αυτοί κάνουν οικονομική πολιτική. Η κατάσταση αυτή λοιπόν γίνεται ενώ οι χριστιανικές κοινότητες ανθούν οικονομικά. Και πάνω σε αυτήν την κατάσταση, από τη μια πλευρά, το κράτος να έχει υποδουλωθεί στους δανειστές και οι χριστιανοί να ανθούν οικονομικά, αρχίζει και χτίζεται το δόγμα της γενοκτονίας των χριστιανικών πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τι λένε λοιπόν οι νεότουρκοι που εμφανίζονται το 1880, δηλαδή όταν 1878 ήρθε το Ντουιμούμ Ουμουμιέ, έτσι λεγόταν οι δανειστές της εποχής, τότε λοιπόν εμφανίζεται για πρώτη φορά ένα κίνημα, όχι από το λαό, από στρατιωτικούς και ανώτατους κρατικούς αξιωματούχους, που αμφισβητεί το σύστημα, δηλαδή το Σουλτάνο, τον Αβδούλ Χαμίτ, αλλά και το σύστημα. Και λέει, φταίει το σύστημα, αλλά φταίνε και αυτοί, οι οποίοι ζουν εις βάρος των μουσουλμάνων. Πώς είναι δυνατόν οι μουσουλμάνοι να πεινούν, να αγοράζουν οι Έλληνες γέες και περιουσίες? Υπάρχει το Πουκεβίλ και ένα κείμενο που λέει ότι την έφορη κοιλάδα του Μεάνδρου την έχουν αγοράσει οι χριστιανοί, και πλέον συμβαίνει αυτό που είχε συμβεί στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, που οι Έλληνες ανέμακτα πήραν την εξουσία και έχτισαν τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Αρχίζουν λοιπόν να κτίζουν μια τέτοια ιδεολογία που λέει ότι αυτοί όπως πάει θα μας πάρουν την εξουσία, και στοχοποιούν τους χριστιανούς, ταυτοχρόνως αμφισβητούν τον Αβδούλ Χαμίτ. Αυτό το κίνημα μετεξελίχθηκε στο κίνημα των Νεοτούρκων. Φτάνουμε στο 1908, εξεγείρονται και το 1909 ανατρέπουν τον Αβδούλ Χαμίτ. Από το 9 μέχρι το 12 καταλαμβάνουν την εξουσία. Από το 9 μέχρι το 12 κάνουν 4 μυστικά συνέδρια στη Θεσσαλονίκη, όπου εκεί επεξεργάζονται, βλέποντας ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία αδυνατεί να κρατήσει τις κτίσεις της στη Βόρεια Αφρική, στην Μέση Ανατολή, στον Αραβικό κόσμο, στα Βαλκάνια. Βλέπουν ότι έρχεται η διάλυση και εκεί χτίζουν ένα όραμα σε εισαγωγικά για ένα κράτος στην Ανατολία, εκεί περίπου που είναι σήμερα τα σύνορα της Τουρκίας, το οποίο θα χτιστεί πάνω σε 4 πυλώνες. Ένα κράτος, ένα έθνος, μια γλώσσα, μια θρησκεία. Αυτό είναι το δόγμα της γενοκτονίας. 9, 10, 11, 12 είναι τα συνέδρια στην Θεσσαλονίκη. Μυστικά συνέδρια που τα πρακτικά τους μέχρι σήμερα δεν έχουν αποκαλυφθεί. Φτάνουμε λοιπόν στο 1912-13, Βαλκανική πόλεμη, χάνουν τις κτίσεις τους στις Βαλκανικές οι Οθωμανοί, και φτάνουμε στο 1913, παίρνουν πλέον την εξουσία οι Οθωμανοί, η τριάδα Εμβέρ, Ταλάτ και Τζεμάλ, παίρνουν την εξουσία και αρχίζει η πρώτη φάση της γενοκτονίας, μια πονηρή φάση. Έχει γράψει ένας Τούρκος, ο Φουάτ Τουντάρ, ένα βιβλίο, «Η μηχανική των εθνοτήτων», έχει μεταφραστεί και στα ελληνικά, που τι λέει? Οι νεότουρκοι από τις κτίσεις, τις πρώην κτίσεις τις Οθωμανικές, αρχίζουν και παίρνουν μουσουλμανικούς πληθυσμούς, όχι Τούρκους, Βόσνιους, Αλβανούς, Πομάκους, να τους φέρνουν σχεδόν με τη βία να εγκατασταθούν στην Τουρκία. Όχι όμως όπου να είναι, να εγκατασταθούν ως σύνοικοι πληθυσμοί σε ελληνικά σπίτια, σε χριστιανικά σπίτια. Και έτσι, δηλητηριασμένοι από την προπαγάνδα ότι για την προσφυγιά τους φταίνουν οι χριστιανοί, τους βάζουν κυρίως στην Ανατολική Θράκη, στις ελληνικές κοινότητες γύρω από τη θάλασσα του Μαρμαρά μέχρι και τη Σαμσούντα. Αυτό προκάλεσε το πρώτο κύμα φυγής.
των Ελλήνων, διότι πήγαιναν στο ίδιο σπίτι, έμεναν στο ίδιο σπίτι χριστιανοί και μουσουλμάνοι. Οι μουσουλμάνοι, αντιλαμβάνεστε, ήταν και καθοδηγούμενοι και από την Τεσκυλάτη Μαχσούσα, μια παρακρατική οργάνωση παραστατική που ίδρυσε το Κόμμα Ένωσης και Πρόοδος, και αρχίζουν σιγά σιγά να εκδιώκουν τους χριστιανικούς πληθυσμούς. Σε αυτή τη φάση είχαμε σφαγές και εξόντωση περίπου και 120.000 Βουλγάρων στην Ανατολική Θράκη, νοτίως του Ρουλέ-Μπουργκάς, γιατί εκεί υπήρχαν και Βούλγαροι. Φτάνουμε στις παρυφές, ας πω αυτή την έκφραση, του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι νεότουρκοι φέρνουν από τη Γερμανία, επειδή η Γερμανία και με τον Αβδούλ Χαμίτ είχαν αναπτύξει μια στρατηγική σχέση, ήθελαν να κάνουν το σιδηρόδρομο Βερολίνο, Άγκυρα, Βαγδάτη και να πάρουν τα πετρέλαια της Μοσούλης. Αυτός ήταν ο στόχος των Γερμανών. Υπόψη είναι ότι το 1875 έχουμε την πρώτη μηχανή εσωτερικής καύσης που καίει παράγωγα πετρελαίου, και σταδιακά το πετρέλαιο γίνεται στρατηγική ενεργειακή πρώτη ύλη. Και πετρέλαιο δεν υπήρχαν τότε οι γεωτρήσεις. Πετρέλαιο είχε ανακαλυφθεί μόνο όπου ήταν επιφανειακό, σε ορισμένες περιοχές στο Τέξας και στη Μοσούλη και στο Πακού. Εκεί λοιπόν η στρατηγική συμμαχία που είχε κάνει ο Αβδουλχαμίτ συνεχίζεται με τη Γερμανία, συνεχίζεται με τους Νεοτούρκους, και φέρνουν το Λίμαν Φον Σάντερς, προσέξτε, ως αρχιστράτηγο των νεοτουρκικών δυνάμεων, και 800 αξιωματικούς και υπαξιωματικούς, οι οποίοι αναλαμβάνουν το έργο του εξυγχρονισμού του Οθωμανικού στρατού. Ενώ υπήρχε το σχέδιο της γενοκτονίας, ο Λίμαν Φον Σάντερς, που οργανώνει πλέον τον Οθωμανικό στρατό, γίνεται κοινωνός του σχεδίου, και μόλις φτάνουμε στις παραμονές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, διαπιστώνει ότι η παρουσία των ελληνικών πληθυσμών και του Γιαλιτσιφλίκ, που είναι κοντά στις παραλίες, πάνω σε σιδηροδρομικούς άξονες, συνιστά πρόβλημα ασφάλειας επιχειρησιακό για τους Γερμανούς και τους Τούρκους, που είναι σύμμαχοι στον πόλεμο που έρχεται. Και έτσι, ενώ υπήρχε το σχέδιο της γενοκτονίας, ως ηθήνων νους, ο Λίμαν Φον Σάντερς είναι αυτός ο οποίος τους προτείνει αυτό που ο πολυχρόνης ενεπεκίδης ονόμασε Auschwitz εν ροή. Τους προτείνει τους εκτοπισμούς. Δεν ξέρω αν το Γιαλιτσιφλίκ εκτοπίστηκε, κάποιος μου είπε ότι εκτοπίστηκαν και από το Γιαλιτσιφλίκ. Τότε λοιπόν αρχίζουν και εφαρμόζονται οι εξορίες, οι αναγκαστικές εξορίες, διώχνουν δηλαδή και από τα παράλια και από τη θάλασσα του Μαρμαρά και από τον Πόντο φυσικά, βάζουν σε καραβάνια, είμαι σίγουρος ότι έγινε και στη Φώκια και στη Νέα Φώκια και στη Φώκια, τους βάζουν σε καραβάνια και οι άνθρωποι πηγαίνουν στο πουθενά μέχρι να εξοντωθούν. Εκεί λοιπόν αρχίζει με ηθήνοντα νου, είπαμε, το Λίμαν Φον Σάντερς, το σχέδιο προϋπήρχε, αρχίζει λοιπόν η γενοκτονία. Το 14 το Μάη ή τον Ιούνιο καίγεται η Φώκια, πυρπολούν τη Φώκια και σφαγιάζουν τους ανθρώπους, και τον Ιούλιο αρχίζει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο η γενοκτονία συνεχίζεται εν τω μεταξύ. Ταυτόχρονα με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο αρχίζουν και τα τάγματα εργασίας. Κάποιος μου είπε ότι ο πρόγονός του ήταν στα τάγματα εργασίας, στα κάτεργα, μου το είπε αυτός ο Σολομονίδης, νομίζω από την Προύσα. Ναι. Τους πάνε λοιπόν στα τάγματα εργασίας, που και αυτό ήταν μία μέθοδος εξόντωσης στην ουσία. Φτάνουμε λοιπόν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και η Ελλάδα, αυτό που σας είπα, ιδρύθηκε το ελληνικό κράτος, αλλά ιδρύθηκε πάνω σε θεμέλια σαθρά, Άγγλοι, Γάλλοι και Ρώσοι. Αυτό έγινε συνήθεια και στο πολιτικό σύστημα, να αναζητούμε πάντα έξω υποστηρικτές για να πάρουμε την εξουσία στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα λοιπόν η Ελλάδα πρέπει να κάνει μια γεωπολιτική επιλογή. Έχουμε τις κεντρικές δυνάμεις, τη Γερμανία δηλαδή, και έχουμε και την εγκάρδια συνεννόηση, την Αντάν. Η Ελλάδα κάπου πρέπει να ενταχθεί. Ο βασιλιάς και μια μερίδα του πολιτικού κόσμου είναι υπέρ της τήρησης ουδετερότητας, ευμενούς προς την Αντάντ, έτσι έλεγαν. Στην ουσία όμως αυτό εξυπηρετούσε το Βερολίνο. Ενώ ο Βενιζέλος έλεγε η Ελλάδα να εισέλθει στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάντ.
εκεί έχουμε το φαινόμενο του εθνικού διχασμού, όπου ιδρύονται δύο κράτη, δεν τα λέμε αυτά στην ιστορία γιατί πονάνε. Ένα το κράτος των Αθηνών και ένα το κράτος της Θεσσαλονίκης. Έχουμε, καταρχάς παραδίδουν ένα τάγμα, το 4ο σώμα στρατού, ένα σώμα στρατού το παραδίδουν στους Γερμανούς. Έχουμε βουλγαροκρατία στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη και επειδή αντέχει το σύστημα της Αθήνας, πολιορκείται η Αθήνα από τους συμμάχους, διώχνουν τον Κωνσταντίνο και εγκαθίσταται στην Ελλάδα αρμοστής. Ακυρώνεται η Ελληνική Επανάσταση δηλαδή. Αρμοστής ξέρετε τι σημαίνει? Έρχεται ένας ξένος και λέει εσύ θα είσαι πρωθυπουργός, αυτό έγινε. Φέρνουν τον Βενιζέλο από τη Θεσσαλονίκη, τον κάνουν πρωθυπουργό, μετά γίνονται εκλογές, νομιμοποιείται και η Ελλάδα τελικώς δέχεται να μπει στον πόλεμο όταν ο πόλεμος φτάνει στα τελευταία του. Δηλαδή τον Αύγουστο, αν δεν κάνω λάθος, του 18 είναι οι μάχες, η συμμετοχή του είναι σημαντική και η συμβολή του. Οι μάχες στο Σκρά, στη Δοϊράνη, πραγματικά δίνονται επικές μάχες. Συμβάλλει ο ελληνισμός στο τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ο οποίος τελειώνει 10 Νοεμβρίου αν δεν κάνω λάθος, αλλά για μας, εννοώ σε σχέση με τους Οθωμανούς, τελειώνει στις 30 Οκτωβρίου του 1918 πάνω σε ένα αγγλικό θωρηκτό στην Λίμνο, στο Μούδρο, το λιμάνι το Μούδρο, υπογράφεται μεταξύ των νικητών και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας η συνθήκη ανακοχής του Μούδρου, όπου οι Οθωμανοί δέχονται να διαλυθεί το πολεμικό ναυτικό, να διαλυθούν οι στρατιές και να τεθεί η Κωνσταντινούπολη υπό διεθνή έλεγχο, δηλαδή των Άγγλων. Οι Άγγλοι λοιπόν αναλαμβάνουν τον έλεγχο της Κωνσταντινούπολης, στέλνουν τα στρατεύματα και σε όλη τη Μικρά Ασία και εκεί 30 Οκτωβρίου, τώρα δεν έχουμε χρόνο, αλλά πρέπει να σας το πω, οι Αρμένοι την επόμενη μέρα απαιτούν από τους Άγγλους να συσταθούν δικαστήρια για τη γενοκτονία, να προσαχθούν οι ένοχοι, οι πρωταγωνιστές και να δικαστούν. Οι Άγγλοι το δέχονται, το δέχεται και ο Οθωμανός Σουλτάνος που είναι υπό ομηρία και συστήνονται, σας πληροφορώ, τα δικαστήρια. Αλλά δικάζονται μόνο οι υπεύθυνοι της αρμενικής γενοκτονίας. Οι Έλληνες, δεν μπορώ να το ερμηνεύσω πραγματικά, θεωρούν ότι αφού τελείωσε ο πόλεμος, αφού παραδόθηκαν οι Οθωμανοί, να επιστρέψουμε στα σπίτια μας και θα ζήσουμε μια χαρά. Δεν είναι έτσι. Τέλος πάντων, τα δικαστήρια συνεχίστηκαν. Όταν ο Μουσταφά Κεμάλ ισχυροποιήθηκε, είτε εκβίασε είτε τα βρήκε με τους Άγγλους. Οι Άγγλοι μετέφεραν κάποια στιγμή τα δικαστήρια στη Μάλτα γιατί υπήρχαν αντιδράσεις από τους εθνικιστές και τα βρήκε με τους Άγγλους και έπαψε η λειτουργία των δικαστηρίων και αφέθηκαν ελεύθεροι οι πρωταγωνιστές. Εν πάση περιπτώσει, σημειώστε όμως τους Αρμένιους και τη δική μας στάση και φτάνουμε στον Ιανουάριο. Ιανουάριος του 1919 οι νικητές αρχίζουν το συνέδριο των Παρισίων, όπου οι νικητές, χωρίς να έχουν την Ελλάδα στο τραπέζι, μόνο οι μεγάλες δυνάμεις και η Ιαπωνία αν δεν κάνω λάθος, αρχίζουν να συζητούν τις συνθήκες κάτω από τις οποίες θα μοιραστούν τα ημάτια των ηττημένων. Και τότε συνομολογούνται 5 συμφωνίες συνθηκολόγησης. Η μία είναι η συνθήκη των Βερσαλιών, την ξέρετε, το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίστηκε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Η άλλη είναι η συνθήκη που αφορούσε την ίδρυση του κράτους της Αυστρίας, η άλλη της Ουγγαρίας, η άλλη του Νεηγή με τη Βουλγαρία και η τελευταία συνθήκη το καλοκαίρι του 20, η συνθήκη των Σευρών, που γεννήθηκε όμως νεκρή. Νεκρή διότι δεν την επικύρωσε καμία από τις χώρες που την υπέγραψαν, ούτε η Ελλάδα, και θα δούμε μετά τι έγινε. Είμαστε λοιπόν στο Γενάρη και το Γενάρη οι Γάλλοι απαιτούν από τον Βενιζέλο, προτείνοντάς του τη Σμύρνη ως δώρο υποτίθεται, να στείλει ένα σώμα στρατού στη μεσημβρινή Ρωσία, δηλαδή στη σημερινή Οδυσσό, Χερσόνα, Μαριούπολη, και έτσι στέλνουμε το καλύτερο σώμα στρατού και τα καλύτερα πολεμικά μας πλοία στην εκστρατεία στη μεσημβρινή Ρωσία, τη σημερινή Ουκρανία δηλαδή. Και μετά από αυτό φτάνουμε στον Απρίλη του 1919, όπου αρχίζουν οι συνομιλίες μεταξύ των Άγγλων και του Μουσταφά Κεμάλ για τα πετρέλαια της Μοσούλης. Εκεί λοιπόν συμβαίνει το εξής. Δίνουν την άδεια
οι Βρετανοί βασικώς στο Βενιζέλο να αποβιβάσει στρατεύματα στη Σμύρνη για δύο λόγους. Ο ένας ήταν για να έχει ένα αντίβαρο ο Άγγλος απέναντι στο Μουσταφά Κεμάλ και να τον πιέζει να υπογράψει την παράδοση των πετρελαίων στους Βρετανούς, και ο δεύτερος λόγος ήταν οι Ιταλοί τότε είχαν από τα Δωδεκάνησα που τους ανήκαν, είχαν βγει στην Καρία και τη Λυκία και την Καρία, προήλαβαν βορείως και ήθελαν να καταλάβουν τη Σμύρνη, διότι είχαν το όνειρο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Κάποια στιγμή αυτά ήταν και ρωμαϊκά. Και για να μην καταλάβουν τη Σμύρνη οι Ιταλοί, πιέζουν Άγγλοι και Γάλλοι, δέχονται και οι Ιταλοί και βγαίνουν οι Έλληνες την Πρωτομαγιά, βγαίνουν στη Σμύρνη. Ξέρετε, συνέβη το εξής, Θεοφιλέστατε και Άγιοι Πατέρες. Την ίδια μέρα που έδιναν στο Βενιζέλο την άδεια να αποβιβάσει στρατεύματα στη Σμύρνη, την ίδια μέρα έδιναν άδεια στο Μουσταφά Κεμάλ βίζα. Τη βίζα την έχω, διότι ο φρούραρχος που έδωσε τη βίζα έγραψε βιβλίο και την έχει μέσα φωτοτυπία. Στο Μουσταφά Κεμάλ και σε 35-36 αξιωματικούς και κρατικούς υπαλλήλους ανώτερους να φύγουν από την Κωνσταντινούπολη και να αποβιβαστούν στη Σαμσούντα. Δεν ξέρω, έχουμε κανέναν τουρκόφωνο εδώ? Λένε οι Τούρκοι, τα αυσανά κάτς, τα ζιέ τούτ. Δηλαδή λένε στο λαγό φύγε και στο σκυλί πιάστον, στο κυνηγόσκυλο. Μας έβαλαν δηλαδή στη Σμύρνη, προσέξτε, χωρίς καθαρή εντολή. Πήγαμε εκεί ως ειρηνευτική δύναμη για την τήρηση της ασφάλειας. Και ρωτώ, γιατί δεν απαιτήσαμε να υπάρχουν και Άγγλοι και Γάλλοι, για να μην θεωρηθούμε εμείς δύναμη κατοχής, διότι δεν μας έστειλαν σαν κάτι τέτοιο, αλλά το εξέλαβαν ως κάτι τέτοιο οι Τούρκοι και έτσι χτίστηκε το μίσος εναντίον των Ελλήνων, όχι μόνο του στρατού και των Ελλήνων των προγόνων σας. Εν πάση περιπτώσει, ενώ λοιπόν βγαίνει ο ελληνικός στρατός στη Σμύρνη με μία ασαφή εντολή και ανίσχυρη, ο Μουσταφά Κεμάλ βγαίνει στη Σαμσούντα, πηγαίνει στην Αμάσια, κάνει τα συνέδριά του και αρχίζει την ανασύσταση της διαλυθήσης Οθωμανικής στρατιωτικής μηχανής των Νεοτούρκων και αρχίζει και ξαναχτίζει το στρατό του. Και έχουμε το εξής, γιατί αυτό σχετίζεται και με τον Χρυσόστομο Σμύρνης αλλά και με τις σφαγές και την πυρπόληση της Σμύρνης. Δεν θα σας κουράσω άλλο πολύ, θα τελειώσω. Τότε λοιπόν ο Μουσταφά Κεμάλ ιδρύει μια νέα στρατιά με έδρα την Αμάσια και βάζει στρατάρχη, λέγεται κεντρική στρατιά, και βάζει στρατάρχη τον Νουρετίν Πασά, και αυτή έχει ως αποκλειστική αποστολή την εξόντωση του ελληνισμού του Πόντου, γιατί τότε υπήρχε και ένα Αντάρτικο. Το Νουρετίν λοιπόν, για τα εγκλήματα που έκανε στην τουρκική βουλή που είχε μεταφερθεί εντωμεταξύ από την Κωνσταντινούπολη στην Άγκυρα, υπήρχαν κάποιοι βουλευτές που ντρεπόντουσαν για αυτά τα εγκλήματα που έγιναν στους προγόνους σας και σολονών μας τους προγόνους. Και τελικώς συντάσσουν ένα κατηγορητήριο, προσαγάγουν τον Νουρετίν σε δικαστήριο στην Άγκυρα. Και ενώ είναι έτοιμη η καταδίκη του, παρεμβαίνει ο Μουσταφά Κεμάλ, τον διασώζει και πού τον τοποθετεί? Τον τοποθετεί στη στρατιά την οποία προορίζει για τη Σμύρνη. Λοιπόν, φτάνουμε στο 1921. Το 1921 ο ελληνικός στρατός φτάνει κοντά στην Άγκυρα. Αυτή η προέλαση του ελληνικού στρατού προς την Άγκυρα ταυτίζεται με τις συνομιλίες που έκαναν οι Άγγλοι με τον Μουσταφά Κεμάλ να υπογράψει τα πετρέλαια. Δηλαδή ήταν και ένα μέσο, μπορεί να ερμηνευτεί, δεν μπορώ να το αποδείξω, και ως ένα μέσο πίεσης προς τον Κεμάλ υπόγραψε δέξου τη συμφωνία, διότι θα καταλάβουν οι Έλληνες την Άγκυρα. Εκεί φτάνουν λοιπόν σε ένα κρίσιμο σημείο οι συνομιλίες, και ενώ είμαστε 30 χιλιόμετρα από την Άγκυρα, διατάσσεται ο ελληνικός στρατός να συμπτυχτεί πίσω στη γραμμή Εσκής-Εκεί Ραφιών Καραχισάρ. Είμαστε στον Αύγουστο του 1921 και μένουν εκεί ο ελληνικός στρατός για έναν ολόκληρο χρόνο, αργία μήτυρ πάσης κακίας, χωρίς να κάνουν οργάνωση του εδάφους, χωρίς να κάνουν οχυρωματικές εργασίες, περιμένουν να πει ένα ολόκληρο χρόνο. Οι στρατιώτες είναι εύκολη λία στα αντιμιλιταραστικά τότε κινήματα που υπήρχαν από τους γνωστούς ιδεολογικούς χώρους, τι θέλουμε εμείς εδώ κτλ.
Και το καλοκαίρι, τον Ιούλιο του 1922, ακούστε, ο Μουσταφά Κεμάλ πιεζόμενος δέχεται τελικά να μοιραστούν τα πετρέλαια της Μοσούλης ως εξής. Ιούλιος του 22, 32 και κάτι της εκατό παίρνει η British Petroleum, 32 και κάτι της εκατό παίρνει η πρόγονος της Total της Γαλλικής, 32 και κάτι της εκατό παίρνει η Star Oil η Αμερικανική και 5% παίρνει ο Γκιουλμπεκιάν, ένας Αρμένης παράγοντας, με αντάλλαγμα να μην θέσει θέμα γενοκτονίας. Και έτσι τέλη Ιουλίου τελειώνει η υπόθεση των πετρελαίων. Σε 13 μέρες γράφεται από τον Γεώργιο Βλάχο στην Καθημερινή το Ίκαδε, που σημαίνει, έχουμε φιλολόγους εδώ, η πρόεδρος τι είναι, φιλόλογος? Ναι. Που σημαίνει πίσω στα σπίτια σας. Ακολουθούν και άλλα άρθρα και ό του θαύματος εμφανίζεται και η μεγάλη επίθεση των Τούρκων σε έναν ελληνικό στρατό που είχε την κατάσταση που σας είπα, σε ένα ελληνικό πολιτικό σύστημα διχασμένο, ο ένας έτρωγε τον άλλον, η στρατιά καταραίει. 13 Αυγούστου ξεκίνησε η επίθεση των Τούρκων, τέλη Αυγούστου έχουμε αυτό. Τι συνέβη λοιπόν? Ο Νουρετίν, αυτός ο εγκληματίας πολέμου, αναλαμβάνει επικεφαλής της στρατιάς που θα μπει στη Σμύρνη και πολιτικός και στρατιωτικός διοικητής της Σμύρνης. Μπαίνει λοιπόν στη Σμύρνη και προχθές δημοσίευσα την κατάθεση που έκανε ένας βουλευτής Γάλλος στο Γαλλικό Κοινοβούλιο, ο οποίος ήταν παρόν στο λιντσάρισμα, στη δολοφονία του Χρυσοστόμου Σμύρνης, και λέει ότι τον κάλεσε ο Γάλλος πρόξενος και του είπε έλα, του έδωσε καταφύγιο να γλιτώσει διότι γνώριζε τα σχέδια του Νουρετίν, και είπε ο Χρυσόστομος Σμύρνης, εγώ δεν εγκαταλείπω το πίμνιό μου. Τα ίδια είπε ο Γάλλος γενικός πρόξενος και στον Αρμένιο Μητροπολίτη. Υπήρχε Μητροπολίτης Αρμενίων στη Σμύρνη, ο οποίος δέχθηκε, διασώθηκε, τοποθετήθηκε Μητροπολίτης των Αρμενίων κάπου στην Καλιφόρνια, όπου οι Αρμένοι τον δίκασαν και για άλλους λόγους, και γιατί εγκατέλειψε το πίμνιό του, και τον εκτέλεσαν σε ξένη χώρα. Έκαναν δηλαδή το δικό τους δικαστήριο. Ο Χρυσόστομος Σμύρνης λοιπόν παρέμεινε στο πίμνιό του, τον κάλεσε ο Νουρετίν και στη συνέχεια τον παρέδωσε στο πλήθος. Άντρες και γυναίκες τον λιθοβόλησαν, τον βασάνισαν, τεμάχισαν το σώμα του και το πέταξαν βορρά των σκύλων. Αυτός λοιπόν ήταν ο Νουρετίν Πασάς, και αυτή είναι η ευθύνη και του ίδιου του Μουσταφά Κεμάλ, ο οποίος τον τοποθέτησε, και στη συνέχεια αυτός έδωσε την εντολή να καεί η Σμύρνη. Και ξέρετε ότι οι Τούρκοι δεκαετίες τώρα ρίχνουν την ευθύνη για την πυρπόληση της Σμύρνης σε εμάς τους Έλληνες, ενώ είναι ένα μεγάλο ψέμα και είναι αποδεδειγμένο πλέον, γιατί πλέον υπάρχουν και Τούρκοι που αρχίζουν και μιλάν και ρίχνουν την ευθύνη στον εγκληματία πολέμου. Και ακολουθεί, μετά την κατάρρευση του μετώπου, ακολουθεί η διάλυση στην ουσία του στρατού. Ο Στάθης Πελαγίδης της στρατιάς Μικράς Ασίας, ο Στάθης Πελαγίδης, ένας καθηγητής πανεπιστημίου που τον χάσαμε δυστυχώς πριν από μερικούς μήνες, έγραψε ένα βιβλίο για τους... Δεν είναι μόνο το δράμα των προσφύγων, είναι και το δράμα των εχμαλώτων. Αν δεν κάνω λάθος, 52.000 εχμάλωτοι στρατιώτες, αξιωματικοί και στρατιώτες, έμειναν στα χέρια των Οθωμανών με άθλιες συνθήκες, με προπυλακισμούς, με προσβολές. Πολλοί φυσικά δεν γύρισαν ποτέ. Και για να φτάσουμε στο συνοστισμό της Σμύρνης που μας είπε η κυρία συνάδελφός σας, η νηπιαγωγός που έγινε μετά με σημαδεμένη τράπουλα και διδάκτορας, για να φτάσουμε λοιπόν στην πυρπόληση της Σμύρνης, στην καταστροφή της Σμύρνης, να μπούμε στο 1923. Ο ελληνισμός διώκεται φυσικά από το καλοκαίρι μέχρι τον Ιανουάριο του 1923. Να πούμε ότι έγινε μια τεράστια προδοσία που ήταν το Σεπτέμβριο, αν δεν κάνω λάθος, μετά την κατάρρευση του μετώπου.
οι σύμμαχοί μας πίεσαν να παραδώσουμε την Ανατολική Θράκη. Προσέξτε, η Ανατολική Θράκη ήταν η περιοχή ποσοστιαία μαζί με την Πελοπόννησο για τους περισσότερους Έλληνες και χριστιανούς από τις Οθωμανικές κτήσεις πριν την ίδρυση του ελληνικού κράτους. Και μας υποχρέωσαν να παραδώσουμε την Ανατολική Θράκη ενώ δεν είχαμε ηττηθεί εκεί. Στην Ανατολική Θράκη, ξέρετε, λειτουργούσε κράτος κανονικό ελληνικό με νομάρχη, δημάρχους, κοινοτάρχες, δημοτικά σχολεία, εφορίες, αστυνομία, τα πάντα. Ήταν κανονικό κράτος. Και μας υποχρέωσαν στα Μουδανέα, έστειλαν 2 αξιωματικούς. Τους έστειλε η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση η χειραγωγημένη από τους συμμάχους. Οι αξιωματικοί αρνήθηκαν να υπογράψουν τη συνθήκη των Μουδανιών και τελικά την πήραν τη συνθήκη, την πήγαν στην Κωνσταντινούπολη στον πρέσβη, την υπέγραψε ο πρέσβης και έτσι έχουμε την εκένωση της Ανατολικής Θράκης. Ένα έγκλημα. Ξέρετε, αν κρατούσαμε την Ανατολική Θράκη, παρόλη την καταστροφή, η Ελλάδα θα είχε τον μισό έλεγχο των στενών των Δαρδανελίων, θα ήταν στις παρυφές της Κωνσταντινούπολης και θα είχαμε έξοδο και στον Εύξηνο Πόντο. Θα ήταν άλλη η γεωπολιτική αξία και ισχύ της χώρας μας. Και εκεί, αυτό που σας είπα στην αρχή, τα σαφρά θεμέλια πάνω στα οποία χτίστηκε αυτό το κράτος, μας οδήγησαν και στην τραγωδία της Ανατολικής Θράκης. Φτάνουμε λοιπόν στον Γενάρη του 1923 και ο Ελευθέριος Βενιζέλος, διαπραγματευτής τότε για συνομιλίες που οδήγησαν και στη συνθήκη της Λοζάνης, συνομολογεί την συμφωνία υποχρεωτικής ανταλλαγής των πληθυσμών. Μία απόφαση που από ό,τι φαίνεται μπορεί να υπήρχαν σοβαρότατοι κίνδυνοι να παραμείνει ο ελληνισμός εκεί. Μία απόφαση που όμως ξερίζωσε τον ελληνισμό από τις προαιώνιες αιστείες. Έτσι λοιπόν υπογράφει η Ελλάδα και η Τουρκία, ο Κεμάλ δηλαδή, συμφωνία ελληνοτουρκική για την ανταλλαγή των πληθυσμών και τον Ιούλιο του 1923 ενσωματώνεται αυτή η συμφωνία στη συνθήκη της Λοζάνης. Υπογράφεται η συνθήκη της Λοζάνης, καθορίζονται τα σύνορα της Τουρκίας με εξαίρεση τα σύνορα με το Ιράκ και έχουμε την ανταλλαγή των πληθυσμών που ολοκληρώθηκε το 1924. Κλείνοντας, τα σύνορα με το Ιράκ ο Μουσταφά Κεμάλ δεν μπορούσε να τα καθορίσει γιατί φοβόταν την αντιπολίτευση. Και τι έγιναν? Έγιναν 3 πράγματα. Πρώτον, οι Βρετανοί κοντά στα σύνορα τα σημερινά Τουρκίας και Ιράκ να εξεγερθούν εναντίον του Κεμάλ. Τους δίνουν όπλα, πυρομαχικά και τα βάζουν 20.000 άνθρωποι με τον στρατό των Κεμαλικών. Πηγαίνουν οι Κεμαλικοί, τους πνίγουν την εξέγερση στο αίμα και στη συνέχεια βάζουν τους Κούρδους του Σεΐχ Σαΐντ, κάνουν την εξέγερση και τι άλλο έκαναν? Έβαλαν τον δικτάτορα Πάγκαλο να βάλει τη στρατιά την ελληνική στον Εύρο και να απειλήσει τον Μουσταφά Κεμάλ ότι θα εισβάλλει στην Ανατολική Θράκη προς την Κωνσταντινούπολη. Και έτσι ο Μουσταφά Κεμάλ δικαιολόγησε και στην αντιπολίτευση την υπογραφή της συνθήκης της Άγκυρας το 1925 με την οποία ορίστηκαν τα σύνορα τα σημερινά Τουρκίας-Ιράκ και έτσι διασφαλίστηκε απολύτως ο έλεγχος των πετρελαίων από την Αγγλία. Επίσης να σας πω ότι όσο ο ελληνικός στρατός ήταν στη Μικρά Ασία, πρώτα οι Γάλλοι υπέγραψαν συμφωνία με τον Κεμάλ, μετά οι Σοβιετικοί και μετά οι Ιταλοί. Όσον αφορά τους Άγγλους, η συμφωνία ήταν από την πρώτη μέρα. Αν θέλουμε λοιπόν να τιμάμε τους νεκρούς μας και τους Αγίους, αλλά και τους απλούς ανθρώπους, έχουμε ευθύνη να δούμε την ιστορία κατάματα. Και ξέρετε, έχουμε ευθύνη να διδασκόμαστε από την ιστορία. Έτσι τιμούμε τους νεκρούς. Έτσι είναι, θα έλεγα, και χρήσιμη η θυσία τους. Και το μήνυμα που πρέπει να εξάγουμε από τη μικρασιατική καταστροφή είναι ότι πρέπει να επιδιώξουμε, καταρχάς, να μην διχαστεί ποτέ ξανά ο ελληνικός λαός, γιατί ο διχασμός έπαιξε ρόλο, και δεύτερον, να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τους πολιτικούς μας, τα κόμματα και εμείς οι ίδιοι να προσπαθήσουμε να χτίσουμε ένα πολιτικό σύστημα θωρακισμένο σε πιέσεις των ξένων. Μόνον έτσι πιστεύω ότι θα ησυχάσουν οι ψυχές των προγόνων μας στη Μικρά Ασία, τη Θράκη και τον Πόντο. Ευχαριστώ πολύ.